στο YouTube και ψάχνετε για δαιμονισμένους, να δείτε πώς συμπεριφέρονται, πώς σουρλιάζουν και δεν σας θυμίσουν την Τρελοβάσο, τηλεφωνήστε μου. Γιατί δεν είναι... Να μην το ζήσετε. Δεν μπορείτε να καταλάβετε, μπορεί ένας άνθρωπος να μην κοιμηθεί, να τρελαθεί. Εγώ σας λέω να μην ανακατεύεστε καθόλου με αυτά. Καθόλου. Εγώ αν ήξεραν αυτοί το μέλλον, θα ξέραν και το δικό τους. Καταλάβατε. Ο σατανάς το μόνο που μπορεί να σου πει είναι το παρελθόν σου. Και αυτό που λες αυτή τη στιγμή, αν έχεις σκεφτεί κάτι και δεν το έχεις πει, δεν το γνωρίζει. Τη σκέψη σου δεν τη γνωρίζει. Μόνο αυτό που λες γνωρίζει και το παρελθόν. Αλλά αυτό που λέει εγώ πήγα να ασχοληθώ, πήγα να κάνω, είχα κάνει συνέντευξη με την Βιργινία Λεούση, που Θεός χωρέστηνα 6-7 μήνες πρωτού πεθάνει, και της λέω 5 πράγματα και μου λέει Παναγιώτη, εσύ το έχεις, το ένα το άλλο, πρέπει να σου δείξω, έλα όποτε θέλεις να σου δείξω 3 πράγματα και είσαι έτοιμος. Και δεν το έκανα ποτέ. Εγώ μπορώ να ασχοληθώ, εγώ ξέρω, γνωρίζω. Και αυτό που έχω εγώ το έχουν λίγα άτομα. Εμένα κάποτε οι φίλοι μου με φωνάζανε Χότζα, Τούρκο παπά. Εγώ δεν χρειάζεται να ρίξω χαρτιά, θα δω το αλουνού το πρόσωπο. Σαν βγαίνει ο Χότζα στο τζαμί. Αλλά δεν το κάνω για κανένα λόγο. Καλύτερα να με σκοτώσεις παρά να το κάνω. Αλλά να μην λέμε τέτοια. Βικτόρια, είσαι εδώ. Ας αφήσουμε τώρα αυτά τώρα. Όποιος είναι αυτό, ας προσέχει ο καθένας τον εαυτό του. Βικτόρια, είσαι εδώ. Βλέπει το 13ο όνειρο η Βικτόρια. 13ο. Τι γίνεται. Εγώ πάντως πολλά ακούστηκαν. Δείχνει πασιέντσα. Λες. Το χειρότερο ήταν που έλεγε Μπουρίνι, σαρμαδάκαινα. Καλημέρα. Τι ήταν αυτή η φωνή που έβγαζε, παιδιά. Τι φωνή, δηλαδή δείχνει έντονα αυτά τα σημάδια. Και δεν το έχει μόνο αυτό, το έχει και οι φίλοι της, οι κολλητοί της που έχουν γίνει αδερφές και έχουν ενώσει τα αίματά τους. Αυτό δεν είναι καλό στον άνθρωπο. Ήδη καταλαβαίνεις εδώ μέσα στο TikTok, Τζίβο, τα κομπλεξικά του καθενός ανθρώπου. Ναι, πρέπει να, δηλαδή βλέπεις εδώ πέρα τα εσωτερικά, εδώ ειδικά στο TikTok που είμαι κι εγώ χρόνια, και τους βλέπεις, τους ακούς και λες, αυτοί οι ανθρώποι, ρε παιδιά, μπήκαν μέσα στο TikTok, παραλλαγή γίνεται εδώ στο TikTok. Και δεν τους βλέπω και είναι όλοι ασταμάτητοι, δηλαδή είναι εις δόση να πάνε στο στρατό, έτσι ακριβώς, λες, και είναι μηχανάκια, να μην χάσουν, δηλαδή τη μία λέξη, πραγματικά ρε παιδιά, τη μία λέξη να μην την κάνουμε 800 λέξεις. Δηλαδή άλλος μία λέξη είπε άλλος, συμπληρώνουν 150, 200, 300 λέξεις επιπλέον. Δεν πολλά άτομα, λόγω της εμπειρίας μου, έτσι, γιατί είμαι στο διαδίκτυο από τον 97. Όλοι, κοίταξε Τζίβο, όλοι έχουν εμπειρία, ναι, όλοι έχουν εμπειρία, αλλά όλοι έχουν απειρία. Κοίτα, άλλο να είσαι 5 χρόνια, άλλο 10 χρόνια και άλλο σχεδόν 30 χρόνια στο διαδίκτυο, έτσι. Και εγώ είμαι σχεδόν 30 χρόνια, με κάποια διαλύματα. Ναι. Αυτό εδώ πέρα που σου δίνει ένα πλεονέκτημα, τώρα εγώ βλέπω εσένα, ναι, έτσι, και πίσω σου ένα τοίχο. Δεν ξέρω στο σπίτι σου τι γίνεται.
αν έχεις να πας ή δεν έχεις να πας, αν έχεις άπλυτα πιάτα, άμα το στόβρακό σου είναι τρίπιο. 1.002. Εσύ μπορεί να βγαίνεις έξω και να προς τα έξω εννοώ στο live και να λες ή να μιλάς ότι εγώ έχω χρήματα, είμαι εισοδηματίας, είμαι το ένα, είμαι το άλλο. 1.002 πράγματα. Και να μην έχεις ούτε για μισό κιλό ψωμί. Και πας στο φούρνο και ζητάς μπαγιάτικο ψωμί για να κάνεις και φτεδάκια. Για να το πάρεις τσάμπα. Έτσι. Και παίζουν ένα ρόλο. Άλλες το παίζουν εγκόμενες, άλλες γιατί έχουν μια χή εμφάνιση, θα πετάξουν λίγο βυζί, θα κατεβάσουν λίγο να δείξουν και κάνα μπούτι και πάει λέγοντας. Και θα το παίζουν εγκομενίτσες εδώ πέρα και να βρίσκουν κάνα καψούρι, μπας και τις ταΐσει και τις κεράσει καμιά πριζόλα. Ναι, είναι η εύκολη επικοινωνία. Η εύκολη επικοινωνία, έτσι λέγεται. Δηλαδή άμεσα έχεις επικοινωνία με τον κόσμο. Αλλά εδώ κρύβει πάρα πολλά κρύβει το TikTok και το κάθε TikTok. Είτε η YouTube είναι ή αυτό. Αλλά εδώ επειδή μπήκαμε στο TikTok έχει πάρα πολλές παγίδες. Όσοι δεν το ξέρετε. Μα το 70% του TikTok είναι χρήστες από άλλες εφαρμογές. Το 70% είναι από άλλες εφαρμογές. Πρώτος εγώ. Ναι, αλλά δεν έχει σημασία. Τη στιγμή που είμαστε εδώ στο TikTok, είμαστε μέσα στο TikTok. Δεν είσαι στο άλλο το chat. Τη στιγμή που λέω που είμαστε εδώ όλοι στο TikTok, ο κάθε ένας ενεργεί με τον δικό του τρόπο. Ό,τι κάνανε στις άλλες εφαρμογές, κάνουν και εδώ. Αύριο μεθαύριο μπορεί να βγει κάποια άλλη εφαρμογή που θα είναι της μόδας και να πάνε όλοι εκεί, θα μεταφερθούν. Θα μπαίνουν και εδώ, αλλά θα πάνε εκεί πέρα να στήσουν το καινούριο τους μαγάζι. Αυτή είναι περιπλανόμενη θίαση. Αυτή είναι ψημένη, καλά. Είναι η δουλειά τους. Δηλαδή έχω συναντήσει άτομα εδώ πέρα μέσα που ξέρω, δεν θα σου πω πιο παλιά, από το 2008-9. Και έχουν περάσει από διαφορετικές εφαρμογές. Μα τότε δεν υπήρχε το TikTok. Τότε δεν υπήρχε το TikTok, υπήρχε το Παλτάκι. Δεν υπήρχαν τώρα παράθυρα, όπως τώρα 9 παράθυρα και τότε υπήρχαν 2 παράθυρα. Δηλαδή ο ένας είχε επικοινωνία με τον άλλο. Το TikTok. Έλα στα voice chat που μπορούσαν να ήταν σε ένα δωμάτιο 300 άτομα, 300 μικρόφωνα, 300 παράθυρα. Ναι, αλλά ο ένας με τον άλλο δεν βλεπόταν. Ανοίγαμε κάμερες. Υπήρχαν κάμερες. Και αν ήταν στο ξεχωριστό υπήρχαν κάμερες. Άκου τι γινότανε. Υπήρχε μία εφαρμογή, ας το πούμε ένα chat, που έμπαινες μέσα, πλήρωνες, σου έδινε τα δικαιώματα για να ανοίξεις ένα δωμάτιο. Και εγώ γιατί είχα το δωμάτιο αυτό, αν εσύ είχες ενεργοποιήσει την κάμερα και να την είχες κλειδωμένη, εγώ μπορούσα να σε δω, σαν διαχειριστής. Είσαι αυτόν που έδινα εγώ τα permission. Και έμπαινες και εσύ μέσα που σε είχα μέσα moderator και έβλεπες το αλλονού το πρόσωπο. Ναι. Ποιος είναι και τι είναι. Και σε άλλα δωμάτια λέγαμε ανοίγετε κάμερες όλοι. Άμα δεν έχεις ανοιχτή κάμερα δεν μπαίνεις. Εκεί πλήρωναν. Πλήρωνε 20-30 ευρώ το μήνα για να έχει ένα δωμάτιο δικό του και να το διαχειρίζεται και να έχει το δικό του κόσμο. Υπήρχαν και τα free τα δωμάτια. Ναι, αλλά εδώ δεν πληρώνουν. Ναι, δεν πληρώνεις εδώ πέρα γιατί είναι, ας το πούμε, λόγω που έχει δώρα και έχει τα τέτοια. Και εκεί πέρα δεν πλήρωνες. Ναι. Εδώ κάνουν και διαφήμιση δωρεάν. Δεν πληρώνουν. Και εκεί πέρα μπορούσες να κάνεις διαφήμιση. Απλώς για να έχεις δικό σου δωμάτιο με το δικό σου κόσμο και με τους δικούς σου όρους, γιατί υπήρχαν 5 δωμάτια, 6 που ήταν του chat, που είχε το καθένα τη δικιά του θεματολογία. Εσύ έδινες λεπτά, είχες το δικό σου, εσύ ήσουν ο αρχηγός και έκανες ό,τι ήθελες. Αλλά ο άλλος δεν μπορούσε να μας ακούσει τι λέγαμε. Γινότανε και εκεί πέρα γινότανε ρέτινγκ. Έμπαινε μέσα με το δεύτερο προφίλ, με δεύτερο προφίλ και ακουγόταν από το άλλο. Δηλαδή εγώ μπορούσα να πω από τον υπολογιστή μου να ανοίξω 5 διαφορετικά παράθυρα
να μπω σε 5 διαφορετικούς browser και να συνδεθώ με 5 διαφορετικά προφίλ μέσα. Εντάξει, και και ήταν συγκεκριμένα. Δεν μπορούσε άλλος να κάνει Red Bull, αφού ο ένας με τον άλλον υπήρχε στενή γνωριμία. Δεν μπορούσε τώρα το άλλο το group που ήταν από την άλλη πλευρά να ακούγα εγώ εσάς. Δεν γινόταν. Έπρεπε να είχαν μαύρο πρόβατο. Δηλαδή σαμποτέρ που έφτιαχνε. Κάτσε να κάνουμε λίγο χαρούμενη τη Δέσποινα. Όχι, οι οποίοι όμως δεν μας άρεσαν. Πηγαίναμε στα 3-6 εμείς. Στη Γλυφάδα, που ήταν το ωραίο, το καλό. Είχαμε και το άλλο στην Εθνική, πάνω ψηλά προς Βαριμπόμπι, 3-6. Και υπήρχε και ένα άλλο που πηγαίναμε έτσι, που δεν είχε τόσο σημαντικά, αλλά μας άρεσε η θέα στο Σκορπιό. Ξέρεις τι ωραίο είναι να ακούς το πλάτς πλούτς της θάλασσας και να είσαι στο μπαλκόνι. Τρέλα. Ειδικά όταν φυσούσε. Σε έφτιαξα Δέσποινα. Εντάξει, την έφτιαξαμε τη Δέσποινα. Ανέβηκε. Της ανεβάσαμε το ανήθικο. Εγώ κάπου εδώ θα σας αφήσω. Καλό ξημέρωμα. Βρε, και εγώ ένα τσιγάρο θα κάνω και θα κοιμηθώ το πρωί 7 η ώρα εγερτήριο. Λοιπόν, και αύριο, ρώτα ο Θεός, θα ανοίξω και θα παίξω ό,τι αποσπάσματα έχω από το σημερινό live. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, πότε, για να ξέρουμε γιατί δουλεύουμε. Συνήθως ή απόγευμα ή βράδυ. Θα κοιμόμαστε. Θα σπάσουν τα κοντέλ. Ναι, θα σπάσουν, ναι, αυτό ήταν. Απόγευμα κοιμόμαστε, ερχόμαστε από την εργασία μας, κουρασμένοι, τρώμε, κάνουμε ένα ντουζάκι, πέφτουμε για ύπνο. Εγώ είμαι συνταξιούχος, τι να κάνω. Άλλο αυτό. Σε 54 χρόνια, άμα βγω στη σύνταξη, σε 54, γιατί κάπου εκεί με βλέπω. Γιατί θα το πάνε μέχρι στα 104, κατάλαβες. Θα παίρνουμε σύνταξη. Δεν λες ότι θα είσαστε και τυχεροί αν τη βγάλετε? Εγώ ξέρω ότι δεν θα πάρω σύνταξη ποτέ μου. Ούτε την εθνική σύνταξη. Γιατί το λες αυτό? Γιατί δουλεύω από 14 χρονών, που λογικά είμαι 47, που σημαίνει ότι θα είχα και σε 2-3 χρόνια λογικά θα μπορούσα να βγω στη σύνταξη, έτσι, 35 χρόνια και εργασία. Από το 2014 κολλάω ένσημα. Α, καλά. Αυτές τις παπαριές τις έκανα κι εγώ. Έχεις ακόμα. Αυτές τις παπαριές τις έκανα κι εγώ. Δηλαδή αυτές τις παπαριές, άστο, μην το ψάχνεις. Από το 92 που ξεκίνησα να δουλεύω, το 2014, για 2 χρόνια. Όταν μάζευα τα ένσημα και έψαχνα τα ένσημα στο ΙΚΑ, σε πληροφορώ ότι βρήκα ένσημά μου και δεν θυμάμαι σε ποιο εργοστάσιο ήτανε, και από όταν ήμουν 11 χρονών, εννοείται καλοκαίρι, για το χειμώνα πήγαινα σχολείο. 11 χρονών και είχα ένσημα και δεν θυμόμουν σε ποιο εργοστάσιο ήτανε για να ψάξουν να τα βρούνε. Οπότε τα έχασα. Κάτι αυτά. Κάτι στον Καναδά που δεν μου στείλαν τα 3 χρόνια, επειδή ήμουν ανήλικη. Κάτι στα Χανιά που δούλευα, και δούλευα όχι μαύρα, δούλευα χωρίς να μου κολλάνε το ένσημο, τα έπαιρνα σε λεφτά. Γάμισε τα, δηλαδή με το ζόρι ίσα ίσα που έβγαλα τη σύνταξή μου, μειωμένη, μέχρι να φτάσει στο 67. Εγώ σου λέω, άμα τα είχα θα είχα 33 χρόνια ένσημα. Τι μου λες τώρα? Αυτές είναι οι βλακίες που δεν τις σκεφτόμαστε όταν είμαστε μικροί. Όταν όμως φτάνεις στην ηλικία, τα σκέφτεσαι και χτυπάς το κεφάλι στον τοίχο. Μα πότε ήτανε τελευταία φορά? Καλά, είναι πριν καμιά 10 χρόνια πάω σε έναν, μου λέει δεν θα σου κολλάω ολόκληρα ένσημα, θα σου κολλάω ένα 2ωρο και έτσι και αλλιώς και αυτό και εκείνο. Ναι, του λέω. Μου λέει πάρε και το χαρτί, συμπλήρωσέ το και αύριο σε περιμένω για δουλειά. Λέω ναι. Τι ώρα να έρθω? Μου λέει θα δουλεύεις απόγευμα, μου λέει 4 η ώρα.
4 η ώρα, λέω ωραία, τα λέμε. Έχουν περάσει 10 χρόνια, αυτό το μαγαζί έχει κλείσει 10 φορές. Ναι. Γενικά νομίζω ότι είναι 4.600 σύνολο. Εμένα 4.600. συμψηφίστηκαν του ΤΕΒΕ, του ΙΚΑ και 1 χρόνο από τον Καναδά. Δεν θυμάμαι τώρα πόσα ήτανε. 4.500 ένσημα θέλεις για να πάρεις την κατώτατη σύνταξη. Για να πάρεις κανονική πρέπει να έχεις πάνω από 1500. Ναι, εγώ πήρα μειωμένη του ΤΕΒΕ. Με ρίξανε στο ΤΕΒΕ, ούτε καν του ΙΚΑ. Και στο ΙΚΑ, να ξέρεις, τα περισσότερα που είχα ήταν βαρέα. Δεν βαριέσαι, όλα καλά, δόξα τω Θεώ. Τίποτα άλλο. Λοιπόν, καλό ξημέρωμα, θα τα
δεν δεις, δεν θα με κάτι κόστης γης. Καλησπέρα Ρούλα. Αν θα σε χάσω θα καθώ, απ' το πλανήτη.